Τι κάνεις εκεί? Θα πέσει, θα πέσει. Με τη μόρη θα πέσει. Φοράς και κουκαλάκι. Τι ώρα είναι? 5. Να φύγουμε. Πάω να φωνάξω την Ελιάνα γιατί είπε θέλει να έρθει. Πάμε! Μια σφίκα. Πού? Θέλει να πέσει. Έλα, για πήγαινε να του πάρεις το τέτοιο, να φύγουμε. Έλα. Δώσε το λάστιχο. Έλα, μάνα. Έλα. Δώσε το λάστιχο. Δώσε το λάστιχο. Του αρέσει το νερό εκεί πέρα, ρε παιδιά. Λύστο. Γεια σου, ψυχούλα μου. Ούτε να μην κοιτάει, κάθε στιγμή να μην κοιτάει. Τώρα. Τι έγινε τώρα? Πάει. Τελείωσε. Μας το κόψανε. Μας το κόψαν το νερό. Το ρεύμα σας το κόψανε σε κάποιο διάστημα. Τώρα. Ξεκαπνεί πάνω. Πού? Ουρανός αυτό. Και έγινε η καλαμάτα, ρε Λένη, κοίτα. Ειδήσεις δεν βλέπετε? Τις είδα, αλλά δεν το είχα εμπεδώσει. 6 νεκροί. Λένιτσα, Ναι. κάτω τώρα με την πετσέτα.